Ατισαπήλωτη, μέρος πέμπτο και τελευταίο, αφιερωμένο στον Ιωάχιμ Βάις και σε εκείνο το μοναδικό ηλιοβασίλεμα που κάποτε είδαμε μαζί στην Ία και που παρότι εκείνος έχει κοιμήσει το δέρμα του εδώ και χρόνια, είναι ζωντανός μέσα στην ποίησή μου. Αλάφραινε η λύτρωση τα πανσέλινα φώτα στις σκιές του κόσμου. Ήταν η εποχή του ψύχους που ντύθηκε έφηβος για να ταξιδέψει στις ράγες στο χορό της πίστης. Πρόδωσε την αμαρτία και τιμώρησε στις προσποίησης τη μεταμφιεσμένη αίσθηση τον άνεμο φόβο. Ήταν τότε που ακίνητος προχωρούσε. Φυτρώνουν κοκάλινα χώματα στα κέρινα της αιμορραγίας μάτια, ενώ εσύ συνεχίζεις το άδειασμα του κρανίου στα κενά των ήχων. Αλώνω το χρόνο σε βράδια έξαλλων υποταγών, σαν τα καράβια αποζητούν της νιώτης την έρημη τραγικότητα. Βυθίζομαι στους λαιμούς των φευγάτων μολυβιών κι έτσι σ' οδηγός της μέρας στην ασάλευτη έκφραση πυρκαγιά χιονισμένη. Στις αιχμής στη σκόνη χορεύω το όνομά σου γεύοντας στα δόντια του νου το τεφρό σου χρώμα. Χορεύεις στου ερωτευμένου καπνού το ουρλιάζον ρέκβιεμ, λουσμένοι κραυγές, άσπηλοι και αυστηρά θρηματισμένοι στη θεϊκιά της ύπαρξής σου χόβολη. Άϊχα πεπρωμένα υφαίνουν στου κόσμου τη φυγαδευμένη απόσταση εσένα. Καθώς ξέπλεκα η άμμος αρπίζει τα πελαγίσια χέρια σου. Ατισαπήλωτη, πέμπτο και τελευταίο μέρος αφιερωμένο στο κοιμισμένο δέρμα του Ιωάχιμ Βάις.